ΚΑΠΕ συμμετέχει ως εταίρος στο ευρωπαϊκό έργο CARISMED, το οποίο υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος διασυνοριακής συνεργασίας στις λεκάνες της Μεσογείου, ENI CBC Med. Στο έργο συμμετέχουν 8 εταίροι από 6 μεσογειακές χώρες: Παλαιστίνη, Ελλάδα, Ισπανία, Ιταλία, Τινησία, Ιορδανία. Από την Ελλάδα, εκτός από το ΚΑΠΕ, συμμετέχει ως εταίρος και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, συγκεκριμένα η Σχολή Αρχιτεκτόνων. Κύριος στόχος του έργου CARISMED είναι η προώθηση της βιωσιμότητας και η ενσωμάτωση της καινοτομίας στο αστικό περιβάλλον των μεσογειακών πόλεων, προκειμένου να ανασυγκροτηθούν αποτελεσματικά οι συνθήκες διαβίωσης και εργασίας. Είναι σε όλους γνωστό ότι σημαντικό μέρος του υφιστάμενου κτηριακού αποθέματος στις μεσογειακές πόλεις έχει εγκαταλειφθεί ή χρησιμοποιείται εν μέρη. Για τα εν λόγω κτίρια, το έργο CARISMED προωθεί την επανάχρησή τους με πρακτικές και μεθοδολογίες κυκλικής οικονομίας χαμηλού κόστους. Το έργο βασίζεται στην κεφαλαιοποίηση μοντέλων και καλών πρακτικών που αναπτύχθηκαν σε προηγούμενα ευρωπαϊκά έργα, όπως είναι το Maya Taka και το InnoMedUp. Υπάρχουν και είναι εφαρμόσιμες, έτοιμες προς χρήση λύσεις που αφορούν τόσο το κτηριακό κέλυφος, όσο και το τεχνολογικό και επιχειρηματικό περιεχόμενο των κτηρίων. Παράλληλα, δίνοντας έμφαση στην ανάγκη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων του τομέα πολιτιστικών και δημιουργικών βιομηχανιών, οι οποίες αναζητούν επαγγελματικούς χώρους με χαμηλό κόστος που θα καλύπτουν τις ανάγκες τους, το έργο φιλοδοξεί να προχωρήσει σε συμφωνίες συνεργασίας με μέλη δικτύων και να ενισχύσει την τεχνογνωσία τους για την ανακύκλωση των κτηρίων. The Greek National Center for Renewable Energy Sources and Saving was founded in September 1987, 36 years ago, as a public entity under private law. It's currently being supervised by the Greek Ministry of Environment and Energy. It has a dual role: to work in the competitive research and technological development international arena and to act as a national energy center. CRES, apart from the office space it has in Pikermi, undertakes field work for the project's implementation. It operates a wind range of laboratories, for example, wind, biomass, photovoltaic systems and distributed energy resources, building cell and indoor climate. CRES also runs a demonstration wind park of about 3 MW and an energy awareness park in Keratea, Attica. Το ΚΑΠΕ για το έργο CARISMED αξιοποιεί την τεχνική του εμπειρία από ένα πλήθος ευρωπαϊκών και εθνικών έργων που έχει υλοποιήσει στους τομείς της εξοικονόμησης ενέργειας, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και της μείωσης του περιβαλλοντικού αποτυπώματος στα κτίρια και στο αστικό περιβάλλον. Μάλιστα, ειδικότερα ένας από τους κύριους ρόλους του ΚΑΠΕ στο έργο ήταν να διερευνήσει σε συνεργασία με τους συμμετέχοντες εταίρους και να αναδείξει τα κύρια αποτελέσματα, τις καλές πρακτικές, τις μεθοδολογίες και τα εργαλεία που αναπτύχθηκαν σε προηγούμενα σχετικά έργα των εταίρων ή σε ενεξέλιξη έργα ή σε ολοκληρωθέντα και πώς αυτά μπορούν να αξιοποιηθούν στην κατεύθυνση των στόχων του CARISMED, δηλαδή στην ανάταξη του δομημένου περιβάλλοντος στις μεσογειακές πόλεις, με έμφαση στο κενό ή εγκαταλελειμμένο κτηριακό απόθεμα με τεχνολογίες χαμηλού κόστους. Μεταξύ αυτών των έργων είναι και το έργο Maya Taka, ένα πρόσφατο έργο που ολοκληρώθηκε και στο οποίο το ΚΑΠΕ ήταν ο συντονιστής εταίρος, που χρηματοδοτήθηκε από το ίδιο πρόγραμμα της συνεργασίας στη λεκάνη της Μεσογείου, το ENI CBC Med. Και επομένως το ΚΑΠΕ έχει και ως βασικό στόχο να προωθήσει την κεφαλαιοποίηση των κύριων αποτελεσμάτων και τις εμπειρίες που αποκτήθηκε από αυτό το έργο. Επίσης, ο ρόλος του ΚΑΠΕ στο CARISMED ήταν να διερευνήσει και να καταγράψει, πάλι με τη συνεργασία των εταίρων, το υφιστάμενο θεσμικό πλαίσιο στις 6 συμμετέχουσες χώρες όσον αφορά θέματα αειφορίας, κυκλικής οικονομίας, καινοτομίας στα κτίρια και στο αστικό περιβάλλον, αλλά και τα βασικά χαρακτηριστικά του υφιστάμενου κτηριακού αποθέματος στις χώρες αυτές, από όπου προέκυψε ως κοινό χαρακτηριστικό το μεγάλο ποσοστό των παλαιών και μη χρησιμοποιούμενων κτηρίων στις μεσογειακές πόλεις. Στη διάρκεια του έργου προβλέπονται πιλωτικές δράσεις ευαισθητοποίησης και κατάρτισης, κυρίως των μικρομεσαίων επιχειρήσεων του δημιουργικού και πολιτιστικού τομέα στις 6 συμμετέχουσες πιλωτικές πόλεις. Στην Ελλάδα, με τη συνεργασία του ΚΑΠΕ και του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, θα υλοποιηθεί πιλωτική επιδεικτική δράση στην περιοχή του Δήμου της Αθήνας. Στην Αθήνα, όπως και σε πολλές άλλες ελληνικές πόλεις, υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός κενών, μη χρησιμοποιούμενων ή εγκαταλελειμμένων κτηρίων, μεγάλο ποσοστό των οποίων είναι ηλικίας άνω των 40-50 ετών, επομένως με σημαντικές δυνατότητες ενεργειακής και περιβαλλοντικής αναβάθμισης. Με στόχο να βελτιωθούν συστηματικά και αποτελεσματικά οι συνθήκες διαβίωσης και εργασίας στις μεσογειακές πόλεις,
Οι συμμετέχοντες εταίροι στο έργο αναπτύσσουμε το μεθοδολογικό πλαίσιο για την ανακύκλωση των κτηρίων και την αναβάθμιση του υφιστάμενου κτηριακού αποθέματος με τις αρχές της αειφορίας. Σε αυτό το πλαίσιο, ο στόχος της πιλωτικής δράσης του CARISMED είναι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις του δημιουργικού και πολιτιστικού τομέα που δραστηριοποιούνται στο κέντρο της Αθήνας, αλλά και ο Δήμος της Αθήνας και άλλοι ενδιαφερόμενοι φορείς, φοιτητές, αρχιτέκτονες, μηχανικοί, επαγγελματίες του κτηριακού τομέα, να ωφεληθούν από το έργο όσον αφορά την καλύτερη αξιοποίηση του υφιστάμενου κτηριακού αποθέματος της πόλης για τις δραστηριότητές τους, με έμφαση στην επανάχρηση και αξιοποίηση των κενών ή μη χρησιμοποιούμενων κτηρίων και χώρων, ενσωματώνοντας τις αρχές της βιωσιμότητας, της κυκλικής οικονομίας και της καινοτομίας, έτσι ώστε οι επιχειρήσεις αυτές να βελτιώσουν και αναβαθμίσουν τη λειτουργία τους και την παραγωγικότητά τους, είτε στο χώρο εργασίας τους, είτε στους τομείς δραστηριότητάς τους. Επίσης, στόχος του έργου είναι να ενισχυθεί η συνεργασία και η δικτύωση μεταξύ των επιχειρήσεων αυτών και όλων των εμπλεκόμενων φορέων σε συνεργατικά σχήματα, κλάστερ, δημιουργώντας έτσι τη βάση για μια καλύτερη αξιοποίηση και ανταλλαγή της διαθέσιμης τεχνογνωσίας τόσο σε εθνικό όσο και σε μεσογειακό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Υλοποιούμε στοχευμένα πιλωτικά εργαστήρια για την ενημέρωση και την υποστήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων του πολιτιστικού και δημιουργικού τομέα και χρησιμοποιούμε πλατφόρμες ασύγχρονης ηλεκτρονικής μάθησης για την προώθηση της βιωσιμότητας και την ενσωμάτωση της καινοτομίας των επιχειρήσεων αυτών στο αστικό περιβάλλον των μεσογειακών πόλεων. Υπάρχει συνεπώς μεγάλο δυναμικό αξιοποίηση αυτών των κτηρίων με τις αρχές της οικονόμησης ενέργειας, της βιωσιμότητας, της κυκλικής οικονομίας, με πολλαπλά ωφέλη για τους χρήστες, είτε αυτοί είναι επαγγελματίες, μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούν στο κέντρο της πόλης, είτε ιδιώτες ένοικοι των κτηρίων, και τα ωφέλη είναι σημαντικά οικονομικά, περιβαλλοντικά και κοινωνικά κατά κύριο λόγο. Μέσω του έργου CARISMED επιδιώκεται η βιωσιμότητα στο αστικό περιβάλλον, καθώς και η αποτελεσματική ανασυγκρότηση των συνθηκών εργασίας των εργαζομένων στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις του τομέα πολιτιστικών και δημιουργικών βιομηχανιών. Ως Διευθύνων Σύμβουλος της Ανάπλασης Αθήνας ΑΕ, συμμετέχω στη Συμβουλευτική Επιτροπή του έργου CARISMED για την Ελλάδα, παρέχοντας πληροφορίες κυρίως αναφορικά με τις προτεραιότητες και τα πεδία ενδιαφέροντος του Δήμου Αθηναίων όσον αφορά την ανάταξη του ενεργού κτηριακού αποθέματος. Στόχος μας είναι να συμβάλλουμε το συμβουλευτικό μας ρόλο, στο βαθμό που μπορούμε βεβαίως, στο να σχεδιαστούν και να υλοποιηθούν πιο αποτελεσματικά και στοχευμένα οι πιλωτικές δράσεις του έργου από τους Έλληνες εταίρους, το ΚΑΠΕ και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και να μεγιστοποιηθούν τα ωφέλη για την περιοχή της Αθήνας. Ο Δήμος Αθηναίων, όπως και πολλά αστικά κέντρα στις μεσογειακές πόλεις, έχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό παλαιών κτηρίων, πολλά από τα οποία είναι μη χρησιμοποιούμενα ή εγκατελειμμένα. Μια πρόσφατη καταγραφή που έγινε ανέδειξε τουλάχιστον 1.500 μη χρησιμοποιούμενα και κενά κτίρια στα διοικητικά όρια του Δήμου Αθηναίων. Είναι σε εξέλιξη ήδη η διαμόρφωση του κατάλληλου θεσμικού πλαισίου με την παροχή κινήτρων σε ιδιοκτήτες, έτσι ώστε να αναβαθμίσουν αυτά τα ακίνητα. Σε συνεργασία βέβαια με την Πολιτεία και το Υπουργείο Περιβάλλοντος, που ασχολούνται και οι δύο προς αυτή την κατεύθυνση.